Καλησπέρα σε όλους. Εύχομαι με την βοήθεια του Θεού να είστε όλοι καλά. Πριν ξεκινήσουμε και το σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης από την σειρά του καναλιού μας Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης, να σας ευχαριστήσουμε για την αγάπη σας και την στήριξή σας στο κανάλι μας, στο κανάλι Γέρον Νεκτάριος, όπου ξεπεράσαμε με την δική σας στήριξη και βοήθεια τους 100.000 συνδρομητές. Και γι' αυτό το λόγο κάναμε ένα διαγωνισμό στο κανάλι μας, όπου μπορείτε να το δείτε στο βίντεο το οποίο έχει τίτλο 100.000 συνδρομητές, μεγάλος διαγωνισμός, όπου εκεί θέλουμε να ανταποδώσουμε την αγάπη μας για εσάς και γι' αυτό σας προσφέρουμε 64 δώρα. Μπορείτε λοιπόν να δείτε αυτό το βίντεο και να λάβετε συμμετοχή στον διαγωνισμό, ο οποίος λήγει στις 26 Δεκεμβρίου. Είναι ένας διαγωνισμός ανταπόδοση της δικής σας αγάπης και βοήθειας προς το κανάλι Γέρον Νεκτάριος. Δείτε λοιπόν αυτό το βίντεο, διαβάστε και την περιγραφή του βίντεο για να δείτε το πώς μπορείτε να συμμετάσχετε σε αυτόν τον μεγάλο διαγωνισμό. Και τώρα θα δούμε το σημερινό επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, όπου θα δούμε την διαστροφή που υπήρχε τότε στην εποχή του προφήτη Ηλία, αλλά θα δούμε και την διαστροφή που υπάρχει ακόμα και στις ημέρες μας. Είδαμε στο προηγούμενο βίντεο της Παλαιάς Διαθήκης τον προφήτη Ηλία, ο οποίος με εντολή του Θεού πήγε στην Σαρεπτά της Σιδωνίας και έμεινε εκεί με την χήρα και έκανε και ένα θαύμα. Και σήμερα θα δούμε κι άλλο ένα θαύμα του προφήτη Ηλία και περίμενε σε εκείνο το μέρος ο προφήτης Ηλίας μέχρι να λάβει καινούρια εντολή από τον Θεό. Πέρασαν λοιπόν τα χρόνια της ανομβρίας που είχε πει ο Θεός προς τον προφήτη Ηλία και έδωσε καινούρια εντολή ο Θεός στον προφήτη Ηλία και του είπε να πάει να βρει τον ασεβή βασιλιά, τον Αχάβ, ο οποίος βασίλευε στο βόρειο μέρος του Ισραήλ. Και του είπε να πάει να τον βρει για να του πει ότι η ανομβρία πλέον θα τελειώσει και πλέον θα υπάρξει βροχή επάνω στη γη. Έτσι και έκανε ο προφήτης Ηλίας με εντολή του Θεού, πήγε να συναντήσει τον βασιλιά Αχάβ και να του πει την νέα εντολή που έλαβε από τον Θεό και να του πει να προετοιμαστεί διότι θα υπάρξει νερό επάνω στη γη. Ταυτόχρονα βλέπουμε ότι εκεί στην Σαμάρια, όπου έμενε ο βασιλιάς Αχάβ, λόγω της ανομβρίας είχε πέσει πολύ μεγάλη πείνα. Και είχε πέσει πολύ μεγάλη πείνα διότι δεν υπήρχαν ούτε φαγητά, δεν υπήρχαν τροφές για τα ζώα και έτσι είχε πέσει πάρα πολύ μεγάλη πείνα σε όλο το Ισραήλ αλλά και παντού σε όλη τη γη. Έτσι λοιπόν ο ασεβής βασιλιάς, ο Αχάβ, είπε στον υπηρέτη του τον Αβδιού να πάνε να βρουν ένα μέρος, να πάνε να βρουν πού υπάρχει χήμαρος ή πού υπάρχει πηγή με νερό, ώστε να μπορούν να βρουν τροφές για τα ζώα τους, για τα άλογα, για τα μοσχάρια, για τα πρόβατα, ώστε να μην πεθάνουν μέσα στους στάβλους, διότι δεν υπήρχε πουθενά τροφή. Να πούμε ότι αυτός ο υπηρέτης, ο Αβδιού, ο υπηρέτης του ασεβή βασιλιά Αχάβ, ήταν πολύ πιστός στον Κύριό μας. Πίστευε πολύ στον Θεό και μάλιστα να πούμε ότι όταν η γυναίκα του βασιλιά Αχάβ, η Ιεζάβελ, επειδή ήταν ειδωλολάτρησα, κυνηγούσε όλους τους προφήτες και προσπαθούσε να τους σκοτώσει, αυτός ο οικονόμος, αυτός ο υπηρέτης του βασιλιά Αχάβ προστάτεψε 100 προφήτες του Θεού. Τους είχε κλείσει σε ένα σπήλαιο για να τους προστατέψει από την ειδωλολάτρησα την Ιεζάβελ και τους πήγαινε φαγητό και νερό για να μπορέσουν να ζήσουν. Έτσι λοιπόν αυτός ο υπηρέτης του βασιλιά Αχάβ, παρότι ήταν δίπλα από τον ασεβή βασιλιά Αχάβ, εν τούτης αυτός ο υπηρέτης, ο Αβδιού, πίστευε στον αληθινό Θεό. Και ο βασιλιάς Αχάβ είπε στον υπηρέτη του να πάνε να ψάξουν, όπως είπαμε, να βρούνε νερό για να βρούνε τροφές για τα ζώα τους, για να μην πεθάνουν. Έτσι λοιπόν χώρισαν, θα μπορούσαμε να πούμε, την περιοχή σε δύο μέρη και στο ένα μέρος πήγε ο βασιλιάς Αχάβ και από την άλλη πλευρά πήγε ο οικονόμος του, ο υπηρέτης, ο Αβδιού. Εκεί που προχώραγε ο Αβδιού συνάντησε τον προφήτη Ηλία, που όπως είπαμε του έδωσε ο Θεός εντολή για να πάει να συναντήσει τον βασιλιά Αχάβ. Βλέποντας ο Αβδιού τον προφήτη Ηλία, τον αναγνώρισε αμέσως, παρότι είχαν περάσει τόσα χρόνια από τότε που είχε να τον δει πάλι. Τον γνώρισε αμέσως, προσκύνησε μέχρι το έδαφος και ασπάστηκε τον προφήτη Ηλία και του είπε «Εσύ δεν είσαι?» του λέει ο προφήτης Ηλίας. Και του απάντησε ο προφήτης Ηλίας «Ναι, εγώ είμαι» και έλαβα εντολή από τον Θεό να βρω τον βασιλιά Αχάβ
και να του πω ότι πλέον θα σταματήσει η ανομβρία και θα υπάρχει βροχή επάνω στη γη. Του είπε λοιπόν ο προφήτης Ηλίας στον Αβδίου, πήγαινε βρες τον Κύριό σου, δηλαδή τον βασιλιά Αχάβ, και να του πεις ότι είμαι εδώ να έρθει να με συναντήσει. Πήγε λοιπόν ο Αβδίου και βρήκε τον βασιλιά Αχάβ και του είπε ότι εμφανίστηκε ο προφήτης Ηλίας και θέλει να σε συναντήσει. Ο βασιλιάς Αχάβ, ακούγοντας αυτά τα λόγια, έτσι και έκανε, πήγε λοιπόν και συνάντησε τον προφήτη Ηλία και καθώς συναντήθηκε με τον προφήτη Ηλία, του λέει το εξής: «Εσύ είσαι που διαστρέφεις και αναστατώνεις όλον τον Ισραηλίτικο λαό». Ακούγοντας αυτά τα λόγια, ατάραχος ο προφήτης Ηλίας απευθύνθηκε στον βασιλιά Αχάβ και του λέει το εξής: «Εγώ δεν είμαι αυτός που διαστρέφω και αναστατώνω τον Ισραηλιτικό λαό. Αυτός ο οποίος διαστρέφει και αναστατώνει τον Ισραηλιτικό λαό δεν είμαι εγώ, αλλά είσαι εσύ και η οικογένειά σου. Διότι και εσύ αλλά και η οικογένειά σου σταματήσατε να ακούτε τις εντολές του αληθινού Θεού και να πιστεύετε στον αληθινό Θεό και πιστεύετε σε ψεύτικους θεούς όπως ο ψεύτικος θεός Βάλ. Γι' αυτό λοιπόν του λέει, συγκέντρωσε όλο τον Ισραηλιτικό λαό επάνω στο όρος Κάρμιλος. Επίσης πες στους ψευδοπροφήτες του ψεύτικου θεού Βάλ, που είναι 450, να έρθουν και εκείνοι επάνω στο όρος Κάρμιλος, αλλά και να πεις και στους 400 ψευδοπροφήτες των δασών και της Αστάρτης να έρθουν και εκείνοι, οι οποίοι μάλιστα είναι προστατευόμενοι από την γυναίκα σου, η οποία είναι ειδωλολάτρησα. Το όρος Κάρμιλος ή αλλιώς Κάρμελ ή όπως αλλιώς το συναντάμε στα αραβικά Μας Ελίας, δηλαδή το όρος του Αγίου Ηλία, δηλαδή το βουνό του Αγίου Ηλία, είναι μία παράκτια οροσειρά που βρίσκεται στο βόρειο Ισραήλ και εκτείνεται από την Μεσόγειο θάλασσα προς τα νοτιοανατολικά. Εκεί κοντά στο όρος Κάρμιλος βρίσκονται αρκετές πόλεις του Ισραήλ, αλλά με την μεγαλύτερη πόλη που βρίσκεται εκεί κοντά είναι η πόλη της Χάιφα. Ο Αχάβ λοιπόν έστειλε μήνυμα σε όλους τους Ισραηλίτες αλλά και σε όλους τους ψευδοπροφήτες, που σύνολο ήταν 850, να ανέβουν επάνω στο όρος Κάρμιλος. Εκεί επάνω στο όρος Κάρμιλος ο προφήτης Ηλίας μάζεψε τους Ισραηλίτες και τους είπε το εξής: «Έως πότε θα αμφινταλαντεύεστε για το ποιος είναι ο αληθινός Θεός? Είναι ο Κύριος μας, αυτός ο οποίος έσωσε το λαό μας τόσες φορές από την ιστορία μας που γνωρίζουμε, ή είναι ο ψεύτικος θεός Βάλ? Εάν είναι ο Κύριος μας ο αληθινός Θεός, να ακολουθήσετε Αυτόν. Εάν αληθινός Θεός είναι ο Βάλ, τότε να ακολουθήσετε τον Βάλ». Επίσης, ο προφήτης Ηλίας είπε στους Ισραηλίτες ότι πλέον στο Βόρειο Βασίλειο, εκεί όπου βασίλευε ο βασιλιάς Αχάβ, αυτός ο ασεβής βασιλιάς, ο μοναδικός προφήτης του Κυρίου ήταν ο προφήτης Ηλίας. Κανένας άλλος προφήτης δεν έχει μείνει του Κυρίου και μοναδικός προφήτης του Κυρίου είμαι εγώ. Ενώ από την άλλη πλευρά οι ψευδοπροφήτες είναι 850. Και εκείνη τη στιγμή ο προφήτης Ηλίας είπε, για να δείτε το ποιος είναι ο αληθινός Θεός θα κάνουμε το εξής. Ζήτησε λοιπόν εκείνη τη στιγμή ο προφήτης Ηλίας να φέρουν 2 μοσχάρια. Ένα για τον ίδιον αλλά και ένα για τους ψευδοπροφήτες. Και να κομματιάσουν αυτά τα μοσχάρια και το ένα το μοσχάρι να το πάρουν οι ψευδοπροφήτες, να το βάλουν πάνω σε θυσιαστήριο χωρίς να ανάψουν φωτιά και να κάνουν προσευχή προς τον Θεό τους. Και το ίδιο θα έκανε και ο προφήτης Ηλίας. Θα έπαιρνε ο ίδιος το άλλο το μοσχάρι, θα το έκοβε και αυτό σε κομμάτια, θα το έβαζε επάνω σε θυσιαστήριο και θα έκανε και εκείνος προσευχή στον Θεό, και όποιος Θεός άκουγε την προσευχή θα έστελνε φωτιά για να καούν τα ολοκαυτώματα. Και έτσι αυτός ο Θεός που θα άκουγε τις προσευχές θα ήταν ο αληθινός Θεός. Στην συνέχεια, ο προφήτης Ηλίας απευθύνθηκε στους ψευδοπροφήτες του Βάλ και της Αστάρτης και τους είπε να διαλέξουν ένα μοσχάρι και να κάνουν θυσία προς τον Θεό τους και να τον επικαλεστούν για να φέρει φωτιά.
Οι ψευδοπροφήτες πήραν λοιπόν το μοσχάρι, το έβαλαν επάνω στο θυσιαστήριο και ξεκίνησαν να παρακαλούν τον Θεό τους ώστε να ακούσει τις προσευχές τους. Ξεκίνησαν γύρω-γύρω από το θυσιαστήριο, έτρεχαν, χοροπηδούσαν και παρακαλούσαν τον Θεό τους για να ακούσει τις προσευχές τους. Κάποια στιγμή είχε φτάσει το μεσημέρι, αλλά τελικά ο Θεός τους δεν τους είχε ακούσει. Έτσι, ο προφήτης Ηλίας, εμπέζοντάς τους και κοροϊδεύοντάς τους, τους είπε ότι μάλλον ο Θεός σας δεν σας ακούει διότι μπορεί να έχει κάποια συνομιλία, ή τους είπε ότι ο Θεός σας δεν σας ακούει γιατί μπορεί να έχει κάποια δουλειά, ή μπορεί ο Θεός σας να μην σας ακούει γιατί μπορεί να κοιμάται. Εκείνοι πίστεψαν τα λόγια του προφήτη Ηλία και ξεκίνησαν ακόμη περισσότερο να χοροπηδούν, ακόμη περισσότερο να τρέχουν γύρω-γύρω από το θυσιαστήριο και να κάνουν προσευχές προς τον Βάλ, αλλά και μάλιστα κάποιοι από αυτούς είχαν ξεκινήσει και έπαιρναν λόγχες και έκοβαν τις σάρκες τους και χάραζαν τις σάρκες τους και έβγαζαν αίμα, και μάλιστα τόσο πολύ όπου το αίμα έτρεχε κάτω στο έδαφος. Αλλά τελικά όμως οι προσευχές τους δεν εισακούγονταν καθόλου. Κάποια στιγμή έφτασε το απόγευμα και τελικά ο Βάλ δεν είχε ακούσει ακόμα τις προσευχές τους. Καμία απάντηση από τον ψεύτικο Θεό Βάλ και κανένα σημάδι δεν είχε δοθεί προς τους ψευδοπροφήτες του. Τότε ο προφήτης Ηλίας είπε στους ψευδοπροφήτες του Βάλ και της Αστάρτης να απομακρυνθούν από το θυσιαστήριο και φώναξε όλους τους Ισραηλίτες να πλησιάσουν κοντά για να βλέπουν. Εκείνη τη στιγμή ο προφήτης Ηλίας πήρε 12 πέτρες οι οποίες συμβόλιζαν τις 12 φυλές του Ισραήλ για να ξαναχτίσει το θυσιαστήριο. Θα πρέπει να πούμε ότι σε εκείνο το μέρος υπήρχε παλαιότερα ένα θυσιαστήριο το οποίο είχε φτιάξει ο προπάτορας Ιακώβ. Σε εκείνο το μέρος ήταν το μέρος το που ο Θεός του άλλαξε το όνομα. Από Ιακώβ του έδωσε το όνομα Ισραήλ. Αλλά αυτό το θυσιαστήριο είχε καταστραφεί. Έτσι λοιπόν αυτό το θυσιαστήριο το ξαναέκτισε εκείνη την ώρα ο προφήτης Ηλίας με τις πέτρες που πήρε, που όπως είπαμε συμβόλιζαν τις 12 φυλές του Ισραήλ, και γύρω-γύρω από το θυσιαστήριο έφτιαξε ένα μεγάλο αυλάκι το οποίο χωρούσε πάρα πολύ νερό. Εν συνεχεία πήρε τα ξύλα, τα έβαλε επάνω στο θυσιαστήριο και πάνω από τα ξύλα έβαλε το μοσχάρι, το ολοκαύτωμα το οποίο θα έκανε θυσία προς τον Θεό. Και είπε προς τους Ισραηλίτες εκείνη την ώρα να φέρουν 4 κουβάδες νερό και να τους ρίξουν επάνω στο θυσιαστήριο, επάνω στα ξύλα και επάνω στο μοσχάρι. Οι Ισραηλίτες έτσι και έκαναν. Εν συνεχεία όμως ο προφήτης Ηλίας τους είπε να ξανακάνουν πάλι το ίδιο. Έτσι λοιπόν οι Ισραηλίτες για δεύτερη φορά ξαναέφεραν 4 κουβάδες νερό, όπου τους έριξαν επάνω στο θυσιαστήριο, επάνω στο μοσχάρι και στα ξύλα. Αλλά όμως ο προφήτης Ηλίας τους είπε για τρίτη φορά να κάνουν πάλι το ίδιο. Έτσι λοιπόν οι Ισραηλίτες για τρίτη φορά ξαναέφεραν 4 κουβάδες νερό, τους έριξαν επάνω στο θυσιαστήριο και το νερό ήταν τόσο πολύ όπου γέμισε και το αυλάκι το οποίο έφτιαξε ο προφήτης Ηλίας γύρω-γύρω από το θυσιαστήριο. Τότε ο προφήτης Ηλίας προσευχήθηκε με μεγάλη κραυγή στον ουρανό και ζήτησε από τον Κύριο να ακούσει την προσευχή του και να στείλει φωτιά για να δουν οι Ισραηλίτες ότι αυτός είναι ο μόνος και αληθινός Θεός. Και ό του θαύματος εκείνη τη στιγμή μεγάλη φωτιά έπεσε επάνω από τον ουρανό στο θυσιαστήριο, όπου έκαψε το μοσχάρι, το ολοκαύτωμα, έκαψε τα ξύλα, τις πέτρες μέχρι και το νερό που υπήρχε μέσα στο αυλάκι από το νερό που έριξαν οι Ισραηλίτες. Μέχρι και το νερό εξατμίστηκε από την μεγάλη φωτιά που έστειλε ο Θεός. Έτσι οι Ισραηλίτες, βλέποντας αυτό, και έμειναν έκθαμβοι εκείνη την ώρα, βλέποντας το γεγονός αυτό, τη φωτιά που ήρθε από τον ουρανό, έπεσαν στο έδαφος με το πρόσωπο προς τα κάτω και προσκύνησαν και είπαν ότι ο Θεός του προφήτη Ηλία είναι ο μόνος και αληθινός Θεός. Τότε ο προφήτης Ηλίας έδωσε εντολή στους Ισραηλίτες να συλλάβουν όλους τους ψευδοπροφήτες και του Βάλ και της Αστάρτης και να τους πάνε στον χήμαρο Κισών και εκεί να τους φάξουν. Στην συνέχεια ο προφήτης Ηλίας είπε στον βασιλιά Αχάβ, μετά από τα γεγονότα που είδαμε και το θαύμα το οποίο έγινε μετά την προσευχή του προφήτη Ηλία, του είπε να φάει και να πιει διότι ακούει την βροχή την οποία έρχεται και ότι πλέον θα σταματήσει η ξηρασία επάνω στη γη.
Έτσι λοιπόν εκείνη τη στιγμή ο προφήτης Ηλίας έπεσε κάτω στη γη και γονατιστός προσευχόταν απέναντι στον Θεό ώστε να έρθει η βροχή. Έστειλε λοιπόν τον υπηρέτη του για να δει την θάλασσα προς τα δυτικά, για να δει εάν είχε εμφανιστεί, εάν ερχόταν η βροχή. Ο υπηρέτης όμως είπε στον προφήτη Ηλία ότι ακόμα δεν έβλεπε τίποτα. Τότε ο προφήτης Ηλίας του είπε αυτό να το ξανακάνει 7 φορές, να κοιτάξει δηλαδή προς τα δυτικά, εκεί που βρισκόταν η πλευρά της θάλασσας, για να δει εάν έρχεται η βροχή. Την 7η φορά που ξανακοίταξε ο υπηρέτης, είδε ένα μικρό σύννεφο. Πήγε στον προφήτη Ηλία και του είπε ότι αυτή τη φορά βλέπω ένα μικρό σύννεφο. Τότε ο προφήτης Ηλίας πήγε στον βασιλιά Αχάβ και του είπε να κατέβει γρήγορα από το όρος Κάρμιλος, διότι θα τον προλάβει η βροχή. Ο ουρανός σκοτίνιασε και ξεκίνησε να βρέχει. Ο βασιλιάς Αχάβ πήρε την άμαξά του και έφυγε από το όρος Κάρμιλος και πήγε στο Ισραήλ. Όμως ο προφήτης Ηλίας, βλέπουμε μέσα στο κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης άλλο ένα θαύμα που έκανε εκείνη την ώρα με την βοήθεια του Θεού, ότι λέει το κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης ότι έσφιξε, λέει, το ρούχο του στη μέση του και έτρεξε γρήγορα και εκείνος και έφτασε πρώτος από τον βασιλιά Αχάβ στο Ισραήλ, δηλαδή στα Ιεροσόλυμα. Είδαμε στο σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης ένα ερώτημα το οποίο έκανε ο ασεβής βασιλιάς Αχάβ απέναντι στον προφήτη Ηλία. Τι τον ρώτησε όταν τον συνάντησε μετά από αρκετά χρόνια? Τον ρώτησε εάν είναι αυτός ο οποίος διαστρέφει και αναστατώνει τον Ισραηλιτικό λαό. Αυτό το ερώτημα μπορούμε να το δούμε και για την εποχή του προφήτη Ηλία, αλλά και στην δική μας σημερινή εποχή. Τελικά, ποιος είναι αυτός ο οποίος διέστρεφε τον Ισραηλιτικό λαό? Τελικά σήμερα ποιος είναι αυτός ο οποίος διαστρέφει την κοινωνία μας? Υπάρχουν αντιλήψεις σε κρίσιμους καιρούς, όπως τότε στην εποχή του προφήτη Ηλία, όπου όπως είπε και ο προφήτης Ηλίας ήταν ο μοναδικός προφήτης στο βόρειο βασίλειο του Ισραήλ που είχε μείνει, ήταν ο μοναδικός προφήτης του μόνου και αληθινού Θεού. Ενώ υπήρχαν πολλοί ψευδοπροφήτες που προωθούσαν ψεύτικους θεούς. Κάτι το οποίο έκανε και ο βασιλιάς Αχάβ. Τον βόλευε μια τέτοια κατάσταση να προωθεί ψεύτικους θεούς, ώστε ο Ισραηλιτικός λαός να μην πιστεύει στον μόνο και αληθινό Θεό, ο οποίος τους είχε προφυλάξει τόσες και τόσες φορές και με τους προπάτορες, αλλά και όταν βρέθηκαν στην Αίγυπτο, αλλά και μετά την έξοδο όταν έφυγαν από την Αίγυπτο μέχρι να φτάσουν στην γη της επαγγελίας. Όμως κάτι τέτοιο τον βασιλιά Αχάβ τον βόλευε για πολιτικούς λόγους. Προτιμούσε οι Ισραηλίτες να πιστεύουν σε ψεύτικους θεούς και στα είδωλα, διότι αυτό τον βοηθούσε, τον βασιλιά Αχάβ, στα πολιτικά του σχέδια, ώστε να έχει πολιτικές συμμαχίες με τους γύρω λαούς, με τους Ισραηλίτες. Έτσι λοιπόν, στην πραγματικότητα, αυτός ο οποίος διέστρεφε την εποχή εκείνη τους Ισραηλίτες ήταν ο ίδιος ο βασιλιάς ο Αχάβ, ο οποίος προωθούσε τους Ισραηλίτες να πιστεύουν σε ψεύτικους θεούς. Κάτι τέτοιο γίνεται και στις ημέρες μας. Πολλοί άνθρωποι προωθούν ώστε να φεύγουμε ολοένα και περισσότερο από τον μόνο και αληθινό Θεό και να μην βλέπουμε το τι μας προσφέρει ο αληθινός Θεός. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι φωτισμένοι, σαν τον προφήτη Ηλία που ήταν στην εποχή του, όπου σε αυτούς τους ανθρώπους σήμερα δεν δίνουμε καμία αξία στους λόγους τους, αλλά και δεν ακούμε τους λόγους τους, διότι πλέον οι αντιλήψεις είναι σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό ενάντια από τις αντιλήψεις του ίδιου του Θεού. Έτσι λοιπόν, μέσα σε μια κοινωνία η οποία διαστρέφεται από διάφορα συστήματα και διαστρέφεται ενάντια του Θεού, προωθείται ως η διαστροφή να είναι κάτι το σωστό και ορθό, αλλά αυτό το οποίο λέει ο Θεός να είναι το ακριβώς αντίθετο. Έτσι λοιπόν, πολλές φορές ο κόσμος μπερδεύεται, και όχι μόνο μπερδεύεται επειδή δεν γνωρίζει ο ίδιος και δεν διαβάζει την Αγία Γραφή,
Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπερδεύουν τον κόσμο ακόμα περισσότερο, διότι έχουν καταφέρει αυτό το οποίο με την βοήθεια του διαβόλου βέβαια, το άσπρο στις ημέρες μας να γίνεται μαύρο και το μαύρο να γίνεται άσπρο. Έτσι λοιπόν, όταν και ο προφήτης Ηλίας μιλούσε στον βασιλιά Αχαάβ και του έλεγε να επιστρέψει στον αληθινό Θεό αλλά και στους Ισραηλίτες, εκείνοι δεν τον άκουγαν και άκουγαν τους ψευδοπροφήτες του Βάλ και της Αστάρτης και πίστευαν σε ψεύτικους θεούς αλλά και στα είδωλα. Έτσι και στις ημέρες μας η διαστροφή έχει γίνει για την κοινωνία κάτι το οποίο είναι σωστό και αυτό θα πρέπει να ακολουθούμε. Στην πραγματικότητα όμως από πίσω κρύβεται ο διάβολος. Η διαστροφή είναι διαστροφή του διαβόλου και γι' αυτό θα πρέπει να ακούμε τους φωτισμένους ανθρώπους, αυτοί οι οποίοι με την χάρη και την ευλογία του Θεού μιλούν απέναντι στον λαό και του λένε ποιος είναι ο αληθινός Θεός αλλά και το πώς θα ζουν στην ζωή τους, σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Αυτά είχαμε να σας πούμε και από το σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, από την σειρά του καναλιού μας Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης, όπου εδώ εξηγούμε την Παλαιά Διαθήκη για τους μικρούς αλλά και για τους μεγάλους με απλά λόγια, ώστε να την καταλαβαίνουν όλοι. Εσείς που ήρθατε στο κανάλι μας για πρώτη φορά, να μην ξεχάσετε να κάνετε την εγγραφή σας, διότι πολλοί από εσάς μπαίνετε μέσα στο κανάλι και δεν κάνετε την εγγραφή σας, μόνο βλέπετε βίντεο. Όμως να κάνετε την εγγραφή σας, η οποία είναι δωρεάν. Κάτω από το βίντεο να πατήσετε το κουμπί που γράφει εγγραφή και ώστε να εγγραφείτε στο κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος και δίπλα να πατήσετε και το καμπανάκι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε νέα βίντεο. Έτσι λοιπόν, εσείς οι οποίοι ήρθατε για πρώτη φορά ή εσείς οι οποίοι έχετε ξαναμπεί στο κανάλι μας και δεν έχετε κάνει την εγγραφή σας, να την κάνετε και να μην το αφήσετε για την επόμενη ημέρα. Και εσείς που έχετε Facebook, μπορείτε στο προφίλ σας να αναρτήσετε το σημερινό επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης. Μέχρι το επόμενό μας επεισόδιο να είσαστε όλοι καλά. Η χάρις του Θεού και η σκέπη της Παναγίας να σας προστατεύουν καθημερινά.